η ώρα για το τέταρτο και τελευταίο βίντεο αυτής της σειράς. Γεια σας σε όλους τους χιλιάδες. Είμαι η Αφροδίτη και θα μιλήσουμε για τη διατροφή. Πάλι. Yeah. Λοιπόν, αφού έχουμε πει τα πάντα, θα μιλήσουμε για το πώς μπορούμε να διατηρήσουμε το αποτέλεσμα που έχουμε πετύχει. Καταρχάς, δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα ως αυτό που λέμε διατήρηση. Το σώμα είναι σε μια διαρκή διαδικασία αλλαγών. Συνεχώς. Κάθε δευτερόλεπτο που περνάει, το σώμα μας αλλάζει κάτι. Παχαίνει, αδυνατίζει. Και η λίπος αποθηκεύει λίπος. Συνέχεια. Αυτό το πράγμα κάνει. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα ως διατήρηση. Δεν υπάρχει ένας τρόπος που να πεις ότι διατηρώ κιλά, διατηρώ λίπος, διατηρώ μυϊκή μάζα. Ο μόνος τρόπος να είσαι σε μια σχετική ισορροπία με το αποτέλεσμα που πέτυχες είναι να έχεις διατηρήσει τις συνήθειες που απορρέουν από αυτόν τον τρόπο ζωής. Και γι' αυτό το να μην κάνεις flash diets είναι σημαντικό, γιατί αυτές δεν σου επιτρέπουν να επιστρέψεις σε ένα φυσιολογικό τρόπο ζωής. Όταν έχεις χάσει τα κιλά σου με σωστή διατροφή, σωστές συνήθειες και άσκηση, είναι πολύ εύκολο να τα διατηρήσεις μετά. Γιατί αυξάνεις λίγο τις ποσότητες στα φαγητά σου, σε περίπτωση που έχεις πολύ αυστηρό πρόγραμμα, διατηρείς την άσκηση που έκανες, εννοείται. Δεν υπάρχει περίπτωση να γυρίσεις στην πίσω διατροφή και στον πίσω τρόπο ζωής χωρίς άσκηση και να διατηρηθεί το αποτέλεσμα. Δεν τίποτα. Άμα ήτανε, θα ήσουν αδυνατούλης και κομψούλης και γυμνασμένος, γυναιτής. Θα έχεις βγει έτσι. Δεν γίνεται αυτό. Οπότε το διατηρείς, ίσως με μια μεγαλύτερη ελαστικότητα, όχι τεράστια, αλλά λίγο πιο χαλαρά τα πράγματα. Και συνεχώς θα είσαι σε μια διαδικασία που θα βάζεις 1-2 κιλάκια, θα τα χάνεις και θα είσαι σε αυτό. Μπρος πίσω, 1 κιλό πάνω, αυτό, μισό κιλό, αυτό, πάνω κάτω. Το σώμα ποτέ δεν θα μείνει σταθερό. Κάτι άλλο που θα παρατηρήσεις είναι ότι όσο θα περνάει ο καιρός και έστω ότι χάνεις τα κιλά σου και έχεις το αποτέλεσμα που θες και συνεχίζεις τη διατροφή και την άσκηση όπως πρέπει. Και μετά από 3-4 μήνες λες πω έχω πάρει 3 κιλά και πανικός και ξέρω εγώ τι γίνεται. Έχω πάρει τόσα κιλά και τι συμβαίνει. Το πιθανότερο είναι ότι αν συνεχίζεις και προοδεύεις με την άσκηση και τη διατροφή που κάνεις, αρχίζεις να αναπτύσσεις μυϊκή μάζα. Οπότε μπορεί να παίρνεις κιλά, αλλά στην ουσία βελτιώνεις το σώμα σου. Αν δεν θες να πάρεις κιλά για κανένα λόγο, ούτε ως μυϊκή μάζα, ρώτα τον διατροφολόγο και τον γυμναστή σου τι αλλαγή πρέπει να κάνεις. Αλλά το ότι αν πάρεις κιλά μετά τη διατροφή είναι πρόβλημα, δεν είναι. Το κλειδί στη διατήρηση ενός σωστού αποτελέσματος από τη δίαιτα ή τη διατροφή ή πώς θες πες το, είναι η δημιουργία και διατήρηση ενός σωστού μεταβολισμού. Ενός μεταβολισμού που είναι όσο το δυνατόν πιο ταχύς γίνεται για το δικό σου τρόπο ζωής. Και γι' αυτό το λόγο, όπως είπαμε σε προηγούμενο βίντεο, τα flash diets είναι προβληματικά. Αν έχεις λοιπόν δημιουργήσει έναν γρήγορο μεταβολισμό, ο οποίος ανταποκρίνεται στον τρόπο ζωής σου, ακόμα και αν ξεφύγεις ή αν χαλάσει για λίγο η δίαιτα, δεν θα καταλήξεις να πάρεις τόσα πολλά κιλά. Αν ήταν να κάνεις μια γρήγορη δίαιτα και επέστρεφες στον παλιό τρόπο ζωής για μια εβδομάδα, θα παίρνεις όλα τα κιλά. Αν έχεις έναν σωστό μεταβολισμό που είναι βελτιωμένος του παλιού, αν επιστρέψεις στις παλιές συνήθειες για μια εβδομάδα, θα βάλεις πολύ λιγότερα κιλά. Πολύ λιγότερα. Επίσης, όταν είμαστε σε ένα πρόγραμμα δίαιτας και άσκησης, τις πρώτες 2-3 μέρες που θα φάμε παραπάνω, ειδικότερα αν μιλάμε για fast food και έτσι, πολλούς υδατάνθρακες και όλα αυτά, το σώμα θα φανεί να μην έχει καμία διαφορά και θα πεις βρήκαμε το μήνα που θρέφει τους 11. Σε εκείνη τη φάση, ειδικά αν έχεις κάνει και keto diet, γίνεται το carb up, δηλαδή ο οργανισμός και οι μυς αρχίζουν να γεμίζουν νερό, που στη συνέχεια σημαίνει ότι θα αρχίσει να κάνεις κατακράτηση. Οπότε το σώμα σου γεμίζει νερό και φαινομενικά εσύ νιώθεις λίγο έτσι πιο μεγάλος, η μυς σου πιο φουσκωτός, πιο αυτά, λες μια χαρά είμαι. Μετά τις 2 μέρες εκεί 3, ανάλογα τον οργανισμό, το στάδιο σου, οτιδήποτε, το σώμα αρχίζει να αποθηκεύει λίπος. Οπότε το σώμα σου αποθηκεύει λίπος και εσύ δεν το καταλαβαίνεις. Και αν το καταλάβεις, έχει αρχίσει να καταστρέφει το μεταβολισμό σου. Άρα είναι σημαντικό να μην παίρνεις πολύ θάρρος και όταν κάνεις έτσι τις ματσακονιές σου και τις
έτσι, τα λαθάκια ας πούμε, να επιστρέφεις στο πρώτερο και σωστό τρόπο ζωής. Όπως καταλαβαίνεις, η διατήρηση είναι ξεκάθαρα θέμα δημιουργίας συνθηκών και συνηθιών στον εαυτό σου, οι οποίες θα σου επιτρέψουν να διατηρήσεις τον τρόπο ζωής. Η διατήρηση του τρόπου ζωής συνεπάγεται μία διατήρηση, αν όχι βελτίωση, του σώματος και της υγείας που έχεις δημιουργήσει. Όπως έχω πει και στο υπόλοιπο βίντεο, δεν είμαι ειδικός, όχι, και ούτε θέλω να γίνω. Αλλά πολλοί άνθρωποι δεν μπαίνουν στη διαδικασία να ερευνήσουν κάποια πράγματα και όσα μοιράζομαι είναι ψαγμένα από πάρα πολλές μεριές αφενός και αφετέρου είναι και πάρα πολύ απλά πράγματα. Και είναι πολύ μικρές και ανόητες λεπτομέρειες που αν μας ξεφεύγουν μία-μία ή όλες μαζί, μας δυσκολεύει πάρα πολύ. Και όσο περισσότερο δυσκολεύεσαι για να κατακτήσεις ένα στόχο, τόσο λιγότερο από ένα σημείο και μετά αυτός ο στόχος σου μοιάζει εφικτός και τόσο λιγότερο όρεξη έχεις και αυτοπεποίθηση έχεις. Ο σκοπός είναι να συνεχίσεις να προσπαθείς. Αλλά για να συνεχίσεις να προσπαθείς πρέπει να βλέπεις και αποτελέσματα. Και να βλέπεις αποτελέσματα τα οποία δεν θα φοβάσαι ότι θα χάσεις. Οπότε αυτό προσπαθώ να κάνω. Ελπίζω να βοήθησα λιγάκι. Τόσο δα. Θα τα πούμε σύντομα. Έχω γίνει πάρα πολύ συνεπής. Δεν έχω γίνει. Πιστεύω ότι έχω γίνει. Λοιπόν, θα τα πούμε σύντομα. Φιλάκια πολλά. Καλό Πάσχα. Να φάτε κοκορέτσια, λουκάνικα. Ξέρω, κάποιοι άνθρωποι είναι vegans και vegetarian και δεν θέλουν να σφάζουμε ζωάκια και όλα αυτά. Το καταλαβαίνω, το σέβομαι. Κάποιοι είμαστε λίγο πιο ευαίσθητοι με το κρέας και το αγαπάμε. Για όλους έχει χώρο η ζωή. Να είστε ευτυχισμένοι, να είστε χαρούμενοι, να περνάτε καλά και όλα θα πάνε τέλεια.